Καρχαρίας 6 μέτρων πήρε στο κατόπι μικρό σκάφος χωρίς να τον αντιληφθούν. Καλοκαιράκι και οι ειδήσεις που αφορούν τους καρχαρίες ελάχιστες. Γιατί? Μήπως επειδή τελικά δεν γεμίσαμε καρχαρίες όπως μας έλεγαν πέρσι? Ευκαιρία σκέφτηκα να συνεχίσουμε το ερευνητικό μας έργο. Θα θέλαμε για άλλη μια φορά η καταγραφή ενός καρχαρία κάπου στο Αμέρικα γίνεται ο λόγος για να ασχοληθούμε με γελοιότητες εδώ στο Ελλάδα. Έτσι λοιπόν, όπως μάθαμε πολύ καλά να κάνουμε σε αυτό εδώ το κανάλι, τρέχουμε να μαζέψουμε τα σημάζευτα του κάθε τυχάρπαστου κλικοζητιάνου και να αποδομήσουμε το δημοσιογραφικό του έκτρωμα. Καρχαρίας 6 μέτρων εθεάθη σε δημοφιλή καλοκαιρινό προορισμό. Πήρε στο κατόπι μικρό σκάφος χωρίς να τον αντιληφθούν. Από πού να σε πιάσω ρε τίτλε? Σε ανύποπτο χρόνο λοιπόν άρχισαν να σκάνε στο Messenger μηνύματα με τη συγκεκριμένη είδηση. Μηνύματα λάβαμε τόσο από αρκετούς συνδρομητές μας, οι οποίοι μας το έστειλαν για να γελάσουμε, μιας και γνωρίζουν πλέον, τόσα βιντεάκια τελικά πιάσανε τόπο, όσο όμως και από αρκετό νέο κόσμο που εδώ και λίγο καιρό έμαθαν το Sharks in Greece και οι οποίοι ήταν κάπως προβληματισμένοι. Άλλοι ρωτούσαν τι είδος είναι, άλλοι ρωτούσαν πως δεν έφαγε τη βάρκα και άλλοι πιο πονηρεμένοι αν πρόκειται για βίντεο τεχνητής νοημοσύνης. Άσχετο, αλλά κάποτε πρέπει να κάνουμε και κανένα βίντεο για τη νέα παπαριά με τους 20 μέτρους καρχαρίες που αρκετοί εκεί έξω τα βλέπουν και τα πιστεύουν. Πάμε λοιπόν να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή και να αναλύσουμε τα πάντα. Το άρθρο είναι από το Newsbeast και το υπογράφει το Newsroom. Και πολύ καλά κάνανε. Σου λέει γιατί να φάει κάποιο συγκεκριμένο στα μπινελίκια. Ας γράψουμε Newsroom και ας το αφήσουμε έτσι να αιωρείται. Τέλος πάντων, ας το διαβάσουμε να δροσιστούμε λοιπόν. Συναγερμός σήμανε σε δημοφιλή καλοκαιρινό προορισμό όταν εμφανίστηκε στο νερό καρχαρίας 6 μέτρων. Με το ψάρι να ακολουθεί ένα μικρό σκάφος και τους επιβάτες να μην αντιλαμβάνονται την παρουσία του, παρά τις κραυγές από την ακτή. Από τον τίτλο και μόνο καταλαβαίνουμε ήδη τι πάει να κάνει εδώ ο Spielberg. Συναγερμός σε δημοφιλή καλοκαιρινό προορισμό. Διαβάζεις, αλλά δεν βλέπεις πουθενά χώρα στο τίτλο. Επίτηδες όμως. Μιας και αφήνοντας τον να αιωρείται, σου δίνει την αίσθηση ότι συνέβη κάπου στη Μύκονο ή τη Σαντορίνη. Μπορεί και στη Χαλκιδική. Το τσίμπησε το κλικ πάντως. Έγινε η δουλειά του. Και ξέρετε γιατί έγινε η δουλειά του? Επειδή γνωρίζει ότι 1 στους 100 θα διαβάσει το άρθρο. Οι υπόλοιποι Έλληνες μένουν πάντα μόνο στον τίτλο. Και μπαίνεις να διαβάζεις παρακάτω. Το περιστατικό έγινε στο Round Island. Έναν από τους πιο δημοφιλείς καλοκαιρινούς προορισμούς στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Και καταγράφηκε σε βίντεο που κάνει το γύρο του διαδικτύου. Συνεχίζει. Σύμφωνα με δημοσίευμα της New York Post, η Jen Seebeck έτρωγε στο εστιατόριο Dead Eye Dick's όταν άκουσε κραυγές, λέει, επειδή εθεάθη ένας καρχαρίας. Dead Eye Dick's, μάλλον το εστιατόριο λέγεται έτσι. Δεν μπορεί να έχουν τέτοια πράγματα στο μενού. Αρπάζοντας το κινητό της, άρχισε να τραβάει βίντεο και στο πλάνο διακρίνεται το ψάρι που δεν έχει προσδιοριστεί το είδος του μέχρι στιγμής να κόβει βόλτες στο νερό και στη συνέχεια να ακολουθεί ένα διερχόμενο μικρό σκάφος. Μάλιστα, τα δύο άτομα που επέβαιναν στο σκάφος δεν φαίνονται να αντιλαμβάνονται ότι τους ακολουθεί ένας καρχαρίας 6 μέτρων. Έχει και δύο βιντεάκια εδώ που λογικά θα ακούσουμε κραυγές από τον κόσμο και έναν 6 μέτρο καρχαρία να ακολουθεί ένα σκάφος. That is a big shark. That is a big shark. Breezy Point, Block Island, right where we swim. Holy sorry for swears. That is enormous. That's got to be 10 feet between the tail. Between the tail and the fin. Yeah. Oh my God. Watch me follow and try and see what's going on.
Εδώ βλέπουμε έναν μεσαίου μεγέθους καρχαρία προσκυνητή απλά να κολυμπάει ξένιαστος στο νερό. Ο συγκεκριμένος καρχαρίας μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 10 μέτρα σε μήκος. Είναι ακίνδυνος μιας και τρέφεται μόνο με ζωοπλακτών. Ούτε κραυγές λοιπόν, ούτε ακολουθεί κάποιο σκάφος. Ήρεμα τα πράγματα. Και πώς ξέρεις ρε, σε ακούω να ρωτάς, ότι είναι ένας καρχαρίας προσκυνητής? Ρε, δεν υπάρχει πιο εύκολο είδος καρχαρία για αναγνώριση από τον καρχαρία προσκυνητή. Καταρχάς, ελάχιστοι καρχαρίες μπορούν να πιάσουν αυτά τα μεγέθη. Ο καρχαρίας προσκυνητής, ο φαλανοκαρχαρίας, ο megamouth shark και πιο σπάνια και ο λευκός καρχαρίας. Τα 6 μέτρα εννοώ. Το σχεδόν στρογγυλεμένο στην κορυφή ραχιαίο πτερίγιο του ανήκει μόνο στον προσκυνητή και το φαλανοκαρχαρία. Του φαλανοκαρχαρία όμως έχει λευκά στίγματα. Δείτε μια σύγκριση ραχαίων πτερυγίων μεταξύ του καρχαρία προσκυνητή με του φαλανοκαρχαρία. Τώρα με του megamouth και μετά με του λευκού καρχαρία. Και δεύτερον, το γράφει στην περιγραφή του βίντεο. Τέλος πάντων, μάλλον δεν είναι το βίντεο της αυτό. Έχει και ένα δεύτερο βίντεο εδώ πέρα όμως. Ελπίζω να δούμε όσα μας λέει το άρθρο. Γέλια, μια βάρκα σταματημένη, μια άλλη εν κινήσει και ο καρχαρίας καμιά 50 μέτρα μακριά να συνεχίζει τη βόλτα του. Ούτε κραυγές, ούτε ακολουθεί τη βάρκα. Σε κάποια φάση λέει μάλιστα μέσα στο άρθρο, τα δύο άτομα που επέβαιναν στο σκάφος δεν φαίνονται να αντιλαμβάνονται ότι τους ακολουθεί ένας καρχαρίας 6 μέτρων. Πώς να αντιληφθούν έναν καρχαρία που δεν τους ακολουθεί καν? Πάει τελείως σε άλλη κατεύθυνση. Έλεος με την τρομολαγνία σας, έλεος. Μετά το περιστατικό, επιστήμονες προχώρησαν σε δηλώσεις, καθησυχάζοντας τον κόσμο. Συγκεκριμένα είπαν ότι τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο είναι σύνηθες να εμφανίζονται καρχαρίες κοντά στις ακτές του Rhode Island λόγω των νερών που θερμαίνονται. Οι επιθέσεις στους ανθρώπους όμως είναι ελάχιστες έως και σπάνιες σε αυτή την περιοχή, οπότε κανείς δεν διατρέχει κίνδυνο αρκεί να μην πλησιάσει τους καρχαρίες. Δηλαδή οι επιστήμονες δεν ήταν σε θέση να καταλάβουν για ποιο είδος καρχαρία μιλάμε. Επομένως δεν εξήγησαν στον κόσμο ότι ο συγκεκριμένος καρχαρίας είναι ένας άκακος καρχαρίας προσκυνητής. Και συνεχίζει. Οι καρχαρίες καταφθάνουν καθημερινά στο Rhode Island, καθώς οι θερμοκρασίες του νερού συνεχίζουν να αυξάνονται. Αν τους αφήσετε ήσυχους και δεν μπείτε στα βαθιά, δεν κινδυνεύετε, είπαν οι ειδικοί. Σοβαροί ειδικοί! Έχει και δύο σχόλια από κάτω, ας διαβάσουμε την άποψη του κόσμου. Ο Bill Ganna σχολιάζει, θηλαστικό λέει, όχι ψάρι, ότι ρε Bill, έκανες τον κόπο να σχολιάσεις για να διορθώσεις ένα άρθρο και δεν ξέρεις ούτε τα βασικά. Οι καρχαρίες είναι ψάρια, όχι θηλαστικά. Θηλαστικά είναι οι φώκες, οι φάλαινες και τα δελφίνια. Ποια η γαμημένη σας ανάγκη να σχολιάζετε όταν δεν γνωρίζετε κάτι? Ενώ ο χρήστης με το όνομα Πεπόνι λέει, καλοκαίριασε, είναι η σεζόν του φαγητού για τους καρχαρίες τώρα. Ναι φίλε Πεπόνι, όλες τις άλλες σεζόν οι καρχαρίες μένουν νηστικοί. Περιμένουν 3 μήνες το χρόνο να τραφούνε. 2 σχόλια είναι αρκετά για να πω καλά σας κάνουνε. Τέτοιοι είστε, τέτοια άρθρα σας αξίζουν. Δεν θα το συνεχίσω όμως, ο καθένας με τις επιλογές του. Γνωρίζω τουλάχιστον ότι 20.000 κόσμο αυτή τη στιγμή γουστάρει και μέσω αυτού εδώ του καναλιού μορφώνεται για ένα πολύ ιδιαίτερο ζώο, όπως είναι ο καρχαρίας. Θερμή παράκληση, εδώ στους δικούς μας το λέω. Μη μένετε στους τίτλους του κάθε άρθρου. 9 στις 10 φορές είναι παραπλανητικοί. Κάντε τον κόπο να διαβάσετε ολόκληρο το άρθρο και φυσικά διασταυρώστε την οποιαδήποτε πληροφορία παύλα είδηση. Το ίντερνετ τείνει να γίνει γκέτο ηλιθείων. Μην τους κάνετε τη χάρη. Περιμένουμε κάτω στα σχόλια τις προτάσεις σας για οποιοδήποτε παραπλανητικό άρθρο που αφορά τους καρχαρίες και πιθανόν να μας έχει ξεφύγει. Μην ξεχνάτε, αυτό το κανάλι είναι άμεσα συνδεδεμένο με εσάς. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Αν σας άρεσε κάντε ένα like που μας βοηθάει πολύ. Εγγραφείτε και πατήστε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε νέο μας βίντεο. Στα social θα μας βρείτε εδώ πέρα κάτω. Τα λέμε στο επόμενο.